Γεια σας φίλοι! Σήμερα θα σας δείξω πώς μπορείτε εύκολα και διασκεδαστικά να φτιάξετε ένα παραδοσιακό μαγιάτικο στεφάνι. Θα χρησιμοποιήσουμε μόνο ένα ψαλίδι, ένα σπάγκο και ό,τι μας δίνει η φύση. Έχω αναλάβει ένα πολύ ωραίο εγχείρημα. Να φτιάξω ένα παραδοσιακό στεφάνι έτσι όπως το φτιάχναν οι γονείς μας ή οι γονείς τους, δηλαδή οι παππούδες μας και οι γιαγιάδες μας, με κλαδί ελιάς ή ένα μαλακό κλαδάκι, το οποίο θα μπορούσε να είναι από κισό ή κάτι άλλο, και αγριολούλουδα, ό,τι βρω στον αγρό. Όπου εδώ ο αγρός είναι πάρα πολύ καλός μαζί μου, γιατί έχει πάρα πολλά αγριολούλουδα, κυρίως μαργαρίτες. Θα βρω όμως και κάτι άλλο, γιατί κοιτάξτε, είναι απέραντος ο χώρος. Είναι ελεύθερη αλάνα. Πάω όπου θέλω. Ελεύθερη και δίπλα στη θάλασσα. Καλύτερο δεν έχω. Και λίγη βροχή. Από αυτό το τσιμπιτό, αυτό τσιμπάει. Ξέρεις το παιχνίδι ποιο είναι. Βέβαια το ξέρεις. Κοιτά. Και κολλάει στα ρούχα σου. Πάμε όμως, γιατί υπάρχει ένα θεματάκι, βλέπω παντού πεύκα. Πρέπει να βρούμε κλαδιά για να φτιάξουμε τη βάση του στεφανιού. Δεν πτωούμαστε, πάμε να βρούμε. Όπ, εδώ τι έχουμε, ένα αλμυρίκι. Για να δούμε, τα κλαδιά του είναι αρκετά μαλακά. Έχω μαζέψει μια αγκαλιά κλαδιά που θα γίνουν η βάση για το στεφάνι μου. Ελήψη ελιάς, πιστέψαμε στο αλμυρίκι. Νομίζω πως δεν θα μας προδώσει. Μένει τώρα να μαζέψω και τα λουλούδια. Και να έχω και μια αγκαλιά λουλούδια. Να δω που θα τα χωρέσω όλα αυτά. Μας λείπουν λουλούδια και χρώματα. Δηλαδή έχει μερικά είδη εδώ από αγριολούλουδα, που σημαίνει κυρίως μαργαρίτες. Και ίσως και βρω και γαζία κάπου πιο εκεί, είχα δει ένα δέντρο ερχόμενη. Αλλά είναι παντού το κίτρινο. Άρα λοιπόν δεν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε όλα τα παραδοσιακά αυτά αγριολούλουδα που χρησιμοποιούσαν, που καθένα σήμαινε κάτι για να ολοκληρωθεί έτσι η τύχη του στεφανιού μας, του μαγιάτικου στεφανιού. Αλλά δεν πτωούμαστε. Θα προσαρμοστούμε στις συνθήκες που έχουμε. Θα φτιάξουμε λοιπόν ένα στεφάνι που κυρίως θα έχει σαν βάση του το κίτρινο χρώμα της μαργαρίτας, ό,τι άλλο μπορούμε έτσι να συλλέξουμε, και θα χρησιμοποιήσουμε και αυτά εδώ και ό,τι παρόμοιο σαν αγριοστάχι, να το πω. Δεν ξέρω πώς ακριβώς λέγονται, μπορεί και να το ψάξω και να το πω σας πικάζει μετά. Θα τα κόψουμε ματσάκια και θα μας διευκολύνει, γιατί αυτά και δένονται εύκολα και στιβάζονται έτσι στο στεφάνι εύκολα. Τουλάχιστον έτσι το φαντάζομαι. Δεν ξέρω αν θα μου βγει, μαζί σας θα το μάθω. Νομίζω πως αυτά είναι αρκετά. Καλά, αν χρειαστούμε κι άλλα θα επιστρέψουμε. Έτσι κι αλλιώς κάπου εδώ θα το φτιάξουμε το στεφάνι. Κατά γης, ή σε κανένα τραπεζάκι, ή σε καμιά κούνια, θα δούμε. Μεγαλώνει η αγκαλιά. Πάμε για... Πάλι το έπαθα. Πάμε για τις μαργαρίτες και ό,τι κίτρινο λουλούδι βρούμε. Αν βρούμε και κανένα κοκκινάκι, καλά θα ήταν, αλλά δεν το βλέπω. Είναι ή δεν είναι αυτό το τέλειο μέρος για μαργαρίτες? Με θέα τη θάλασσα και soundtrack το κύμα. Θα χρειαστούμε πάρα πολλές μαργαρίτες. Αλλιώς δεν μας βλέπω να γεμίζει το στεφάνι.
Κουραστήκαμε λίγο, αλλά άξιζε τον κόπο. Η ώρα της απόλαυσης ήρθε. Θα φτιάξουμε πρώτα το στεφάνι μας με αυτά τα μαλακά κλαδιά από το αλμυρίκι και στη συνέχεια θα φτιάξουμε τα ματσάκια μας για ένα παραδοσιακότατο μαγιάτικο στεφάνι που θα μας φέρει τύχη. Ποιος γέλασε? Πρώτα ξεχωρίζουμε τα λουλούδια ανά είδος, για να είναι πιο εύκολο μετά να φτιάξουμε τα ματσάκια μας. Μαργαρίτες θεωρούνται σύμβολο αγνότητας και αθωότητας. Κλέφτης, ο αέρινος, ο παιχνιδιάρης. Αυτή είναι η λαϊκή του ονομασία, να ξέρετε. Το επίσημο όνομα του φυτού είναι πικραλίδα. Αλλά πάντα κλέφτη θα το λέμε, θα το φυσάμε και θα το κυνηγάμε. Δεν το πήγα κι άσχημα τελικά με τα λουλούδια που μάζεψα. Ωραίο μου φαίνεται θα βγει. Α ναι, και ένα μικρό tip. Κόψτε μικρά κομματάκια σπάγκο από πριν για να τα έχετε έτοιμα, γιατί μετά θα είναι πολύ απασχολημένα τα χέρια σας και μόλις που θα μπορέσετε να πάρετε το κομματάκι σπάγκου, πιστέψτε με. Θα ετοιμάσω τώρα το στεφάνι με κλαδιά από το αλμυρίκι. Ελπίζω να μας βγάλει ασπροπρόσωπους. Υπάρχουν δύο τρόποι να το κάνετε. Ή θα διαλέξετε μεγάλα ευλίγιστα κλαδιά που σχεδόν θα σχηματίζουν κύκλο και με 2 το πολύ κομμάτια θα φτιάξετε το στεφάνι σας. Ή θα κόψετε πολλά μικρά και θα τα πλέξετε δένοντας και σταθεροποιώντας πάντα και στις δύο περιπτώσεις με σπάγκο. Εγώ διάλεξα την πρώτη λύση και επέλεξα να κρατήσω τα περισσότερα από τα φύλλα των κλαδιών για να γεμίσει πιο φυσικά και πιο ομοιόμορφο το στεφάνι μου, σε συνδυασμό πάντα και με τα λουλούδια που θα τα βάλω σε λίγο. Μια χαρά το στεφάνι, σπαθί το αλμυρίκι, μπράβο, θα σε ξαναπροτιμήσουμε. Και τώρα φτιάχνουμε τα ματσάκια λουλουδιών. Όσο μικρότερο κοτσανάκι αφήσετε, τόσο λιγότερα μετά θα έχετε να κρύψετε. Αμάραντος, συνυφασμένος με την Αθανασία. Ίσως γιατί όσο και να ξεραθεί το μικρό αυτό ωραίο κίτρινο ανθάκι του, παραμένει σχεδόν ανέπαφο. Να ξέρετε, είμαι πάρα πολύ τυχερή που το βρήκα εδώ. Είναι το χαρακτηριστικό φυτό των κυθύρων και της αμουργού. Τοποθετώ τα ματσάκια εκεί που υπάρχουν τα κενά και νιώθω ότι χρειάζεται γέμισμα. Εσείς μπορεί να καθαρίσετε τελείως τα φύλλα και να τοποθετήσετε τα ματσάκια πολύ κοντά το ένα στο άλλο. Έτσι ώστε στο τέλος να φαίνονται μόνο τα λουλούδια και καθόλου το στεφάνι. Εμένα μου αρέσει να φαίνεται το στεφάνι. Έτοιμο λοιπόν το στεφάνι μου. Ωραίο είναι, μου αρέσει, είμαι ικανοποιημένη. Και ήταν και λίγο στραβό. Καλέ, το στεφάνι μου παίρνει το σχήμα καρδιάς. Τέλειο. Αυτό λοιπόν είναι το μαγιάτικο στεφάνι που έφτιαξα το 2017. Μου πήρε περίπου 3 ώρες, περιπλανήθηκα στο δάσος πάρκο που βρίσκεται ακριβώς πάνω από την κεντρική παραλία στο Καβούρι και πέρασε υπέροχα. Έπαιξε με χελώνα, έπαιξε με αγαπάς να με αγαπάς, φύσηξα τον κλέφτη, μύρισα αμάραντο, βρέθηκα κάτω από τα δέντρα, χάρηκα τη σκιά τους. Μπορεί να μην είναι τέλειο, αλλά η τελειότητα στη φύση είναι απλώς να υπάρχεις και να μπορείς να φτιάχνεις, να σκέφτεσαι και να δημιουργείς χωρίς φόβο και χωρίς δεύτερη